Ακούτε τις κυριότερες εσωτερικές και εξωτερικές ειδήσεις. Η κρίση στην Ευρωζώνη περιλαμβανομένου του τρόπου αντιμετώπισης της επιδείνωσης του χρέους στην Ελλάδα, καθώς και η κατάσταση στη Συρία τίθενται επιτάπητο σήμερα το βράδυ στο Βερολίνο, στη συνάντηση του Γάλλου Προέδρου Φρανσουά Ολάντ με την Γερμανίδα καγκελάριο Άγγελα Μέρκελ. Πάντως οι αποφάσεις για την Ελλάδα θα ληφθούν αφού οι Ευρωπαίοι εταίροι λάβουν την έκθεση της Τρόικας για την οικονομική κατάσταση της χώρας και η Ελλάδα εκφράσει ακριβώς το αίτημά της για βοήθεια. Οι ηγέτες της Γερμανίας και της Γαλλίας αναμένεται να οριστικοποιήσουν το κοινό μήνυμά τους προς τον Αντώνη Σαμαρά, ο οποίος έχει συνάντηση αύριο στο Βερολίνο με την Μέρκελ και το Σάββατο στο Παρίσι με τον Ολάντ, επιζητώντας περισσότερο χρόνο για να εφαρμόσει η Αθήνα τις δεσμεύσεις της. Ανώτεροι Γερμανοί αξιωματούχοι έχουν δηλώσει ότι υπάρχει μικρή πιθανότητα να δοθεί περιθώριο χαλάρωσης, ενώ και η ίδια η Μέρκελ πάγωσε τις προσδοκίες για εκτεταμένες παραχωρήσεις, δηλώνοντας ότι προσέρχεται στις συνομιλίες με συνέστηση ότι πρέπει να τα καταφέρουμε και ότι κάθε εταίρος πρέπει να τηρήσει τις δεσμεύσεις του. Στην ανάγκη να εφαρμοστεί το πρόγραμμα δημοσιονομικής σταθερότητας, να προχωρήσουν οι διαρθρωτικές αλλαγές και να επιταχυνθούν οι αποκρατικοποιήσεις, συμφώνησαν ο Πρωθυπουργός Αντώνης Σαμαράς και ο Πρόεδρος του Eurogroup Jean-Claude Juncker στη χθεσινή συνάντησή τους. Ο κύριος Σαμαράς μετά το τέλος της συνάντησης δήλωσε ότι η Ελλάδα θα πετύχει τους στόχους που έχει θέσει και θα εξέλθει της κρίσης, τηρώντας τις δεσμεύσεις της. Διαβεβαίωσε ότι πολύ σύντομα θα αποκατασταθεί η αξιοπιστία της χώρας και θα αλλάξει η ψυχολογία στις διεθνείς αγορές, τονίζοντας την ανάγκη να εισέλθει η χώρα σε φάση ανάπτυξης. Από την πλευρά του, ο Jean-Claude Juncker δήλωσε ότι η χώρα μας καταβάλει τεράστια προσπάθεια για την εξυγίανση των οικονομικών της, επεσήμανε ότι υπάρχει πρόβλημα αξιοπιστίας της Ελλάδας και τόνισε ότι η αποκατάστασή της πρέπει να είναι η πρώτη προτεραιότητα. Αναφερόμενος στο πρόβλημα της επιμήκυνσης του ελληνικού οικονομικού προγράμματος, υπογράμμισε ότι αυτό θα εξαρτηθεί από την έκθεση της Τρόικας, σημειώνοντας ότι τα μέτρα που θα ληφθούν πρέπει να είναι αξιόπιστα και επαληθεύσιμα. Τέλος, δήλωσε κατηγορηματικά αντίθετος με το ενδεχόμενο εξόδου της Ελλάδας από την Ευρωζώνη. Εν τω μεταξύ, ο Αντώνης Σαμαράς, στο δεύτερο μέρος της συνέντευξής του στην γερμανική Bild, που δημοσιεύεται σήμερα, προαναγγέλει μια θεαματική επάνωδο της Ελλάδας στην ευρωπαϊκή σκηνή σε σύντομο χρονικό διάστημα. Ο Πρωθυπουργός υπόσχεται ότι η Ελλάδα θα αποπληρώσει τα χρέη της. Σε άλλη συνέντευξή του που δημοσιεύει σήμερα η γερμανική εφημερίδα Zeitung, ο Πρωθυπουργός διαβεβαιώνει ότι η Ελλάδα θα μεταμορφωθεί, θέτει ως στόχο την άντληση 30 δισεκατομμυρίων ευρώ από τις ιδιωτικοποιήσεις και προσθέτει ότι χρειαζόμαστε λίγο φως στην άκρη του τούνελ. Μέσω συνταξιοδοτικής ορίμανσης για όσους βρίσκονται κοντά στον χρόνο σύνταξης, θα επιτευχθεί ο στόχος της μείωσης κατά 150.000 υπαλλήλων στο στενό και ευρύτερο δημόσιο τομέα, με φυσική ροή αποχωρήσεων ανά έτος έως το 2015. Σε αυτό κατέληξαν οι Υπουργοί Οικονομικών και Διοικητικής Μεταρρύθμισης κ. Τουρνάρας και Μανιτάκης. Όλα αυτά θα τεθούν υπό την αίρεση της έγκρισης από την Τρόικα, η οποία επανέρχεται στην Αθήνα στις 5 Σεπτεμβρίου. Τις αρμοδιότητες και τα μέλη της Επιτροπής, η οποία θα εισηγηθεί έπειτα από σχετικό διάλογο με τους εμπλεκόμενους φορείς τη διαδικασία και τους όρους αξιολόγησης των εκπαιδευτικών της πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης, πρόκειται να ανακοινώσουν σήμερα ο Υπουργός Παιδείας Κωνσταντίνος Αρβανιτόπουλος και ο Υφυπουργός Θεόδωρος Παπαθεοδόρου. Τα μέλη της Επιτροπής θα προσφέρουν τις υπηρεσίες τους αμυστή και το έργο τους δεν θα έχει καμία σχέση με απολύσεις ή την εφεδρεία. Υπό μερικό έλεγχο τέθηκαν οι πυρκαγιές στο Καπανδρίτη και το Αγρίνιο. Σε εξέλιξη είναι πυρκαγιά στην Ερμακιά Κοζάνης. Μένεται επίσης η πυρκαγιά στην περιοχή της Καλαμπάκας. Μάχη με τα πύρινα μέτωπα της Ζακύνθου δίνουν οι πυροσβέστες. Για τη ληστεία μεταφώνου στην Πάρο οδηγείται σήμερα στην Ανακριτή ο 30χρονος Αναστάσιος Θεοφίλου. 36χρονος Αλαδαπός μεταφέρθηκε σήμερα στη μία τα ξημερώματα σε νοσοκομείο, τραυματισμένος από πυροβόλο όπλο στη συμβολή των οδών σε πολίων και επισυστράτους στον Άγιο Παντελεήμονα Αχαρνών. Η αστυνομία διεξάγει έρευνα για το συμβάν. Κυδεύεται στις 5.30 το απόγευμα στον Άγιο Βλάση Μενιδίου ο μεγάλος λαϊκός τραγουδιστής Μιχάλης Μενιδιάτης. Σε κατάσταση έκτακτης ανάγκης κηρύχθηκε χθες η Βόρεια Καλιφόρνια εξαιτίας των πολυάριθμων πυρκαγιών, όπως και άλλες δυτικές πολιτείες των Ηνωμένων Πολιτειών, όπως η Ουάσιγκτον, το Αϊντάχο και η Μοντάνα. Η μεγαλύτερη φωτιά από τις πυρκαγιές έχει ήδη κάψει περίπου 50 κτίρια και απειλεί άλλα 200. Η φωτιά έχει κατακάψει περισσότερα από 10.000 εκτάρια καλλιεργήσιμης γης, σύμφωνα με τις αρχές της Καλιφόρνιας. Ο καιρός.
Έφυρος καιρός με πρόσκαιρες τοπικές νεφώσεις στα υπηρετικά και άνοδος της θερμοκρασίας που θα φτάσει στις περισσότερες υπηρετικές περιοχές στους 39 βαθμούς προβλέπεται για σήμερα. Έως 38 βαθμούς το θερμόμετρο στην Αθήνα, έως 37 στη Θεσσαλονίκη. Ήταν οι ειδήσεις από το Αθηναϊκό και Μακεδονικό Πρακτορείο Ειδήσεων.